Είσαι φοιτητής και έχεις περάσει στην πόλη της Λάρισσας? Σου έχω μία πάρα πολύ καλή πρόταση ενοικίασης διαριού. Βρισκόμαστε μέσα στο διάρρη, στο διαμέρισμα, το οποίο αποτελείται από έναν άνετο χώρο κουζίνα με σαλόνι. Ακριβώς πίσω από την κάμερα βρίσκεται το μπάνιο, το οποίο διαθέτει και εκεί πέρα πλυντήριο ρούχων. Βρισκόμαστε στο καναπέ, στο σαλόνι. Το διαμέρισμα είναι πλήρως επιπλωμένο, παρέχει τα πάντα. Το μόνο που λείπει είναι να φέρεις τα ρούχα σου. Το υπνοδωμάτιο θα διαθέτει ένα πολύ ωραίο κρεβάτι διπλό και θα έχει ακριβώς απέναντί του μία μπιζουτιέρα, τραπέζι, για να βάζουν μέσα τα κοσμήματα. Έτσι πρόκειται για ένα διαμέρισμα το οποίο θα απευθυνθεί καλύτερα σε κοπέλες. Το διαμέρισμα διαθέτει στρογγισμένη πόρτα, διαθέτει κλιματιστικό και τέλος διαθέτει αέριο αυτόνομο και κουφώματα PVC με διπλό τζάμι για καλύτερη μόνωση. Τέλος, το διαμέρισμα βρίσκεται σε πολύ κεντρική τοποθεσία, ακριβώς απέναντι είναι η Δημοτική Αστυνομία της Λάρισσας. Σε ένα τετράγωνο 2 είναι η στάση που περνάει το λεωφορείο και δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα να κυκλοφορεί μέρα, απόγευμα, βράδυ, οπουδήποτε. Το διαμέρισμα είναι πλήρως εξοπλισμένο, διαθέτει ψυγείο, κουζίνα, πλυντήριο, ολοκαίνουργια, όπως επίσης και ο εξοπλισμός. Πυρούνια, η μηχανή του εσπρέσο, τα πάντα. Οπότε το μόνο που μένει να κάνεις είναι να πάρεις τα ρούχα σου και να το προλάβεις.